Καλησπέρα παιδιά μου, Dark Horror White και σήμερα παίζουμε Sex and Fidget. Καινούριο παιχνίδι. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε. Και εγώ πρώτη φορά το παίζω να σας πω. Τι είναι αυτό? Τρία πανοπλία. Βασικά δεν το παίζω πρώτη φορά, το έχω ξαναπαίξει πολύ πιο παλιά. Τώρα πάμε. Είναι σαν το Hero Zero που κάνεις εδώ πέρα αποστολές. Εδώ είναι οι μονομαχίες του Hero Zero Arena. Ο φύλακας πόλης θα αγοράζει πράγματα. Όχι, συγγνώμη, το Πολοπολείο αγοράζει πράγματα. Να, εδώ πέρα σου δίνει σπαθιά. Όχι σπαθιά, επειδή εγώ είμαι ο μάγος, μου δίνει ραβδιά. Εδώ είναι κάτι για να φοράω. Νυχτικό μπαστούνι. Το μαγαζί μαγικών που σου δίνει μαγικά. Να σου με δάμα το πιο, κοστίζει, δεν σου λέει πόσο κοστίζει. Εδώ πέρα λέει 19 συν 9. Σου δίνει 10% τύχη για 3 ημέρες. Το παίρνεις σου εδώ πέρα. Από εδώ, όπως το αγοράζεις, το βάζει εδώ πέρα και μετά το βάζει μέσα στον παίχτη και το πει. Και το έχει πιει. Είναι ο Σταύλος που αγοράζει ζώα. Σε το τελείω στο ταβέρνα. Λεμάνο. Νικήσα. Σούπερ. Χαρακτήρα. Ναι, προχωρήσαμε level, 2 level. Λοιπόν, το μπαστινό μου βαράει 5 με 13. Δηλαδή, μπορεί να βαρέσει 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Δηλαδή, στέλνω 9. Και άμα το πουλήσω θα μου δώσει ένα σημείο. Νομίζω στο φρούριο δεν μπορούμε να πάμε. Ή μπορούμε? Μπορούμε. Λοιπόν, εδώ χτίζεις πράγματα. Όρος για φρούριο. Για ταμείο. Για ακαδημία. Για στρατώνες. Εργατικές κατοικίες. Φατρία των τοξωτών. Οχυρώσεις. Καλύβα του ξυλοκόπου. Πύργος του μάγου. Ορυχείο πολύτιμων λιθών. Και αυτά τα είδαμε όλα, ναι. Αυτό θα παίξουμε λίγο μια μάχη στην αρένα. Εδώ νομίζω... ναι, το ξέρω αυτό. Ωραίο είναι. Χείρα. Έλα, δέσουμε. Καλά. Καλό πουλάκι. Καλό πουλάκι, τι θέλω τώρα όμως, δεν ξέρω τι θέλω, δώσουμε κάτι. Ευχαριστώ. Όλε. Εσείς φιλάρα μου τι θες? Άντε πρέ. Πού είναι? Βότανα. Εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ είναι φατρία σου. Είναι η ομάδα προς το Hero Zero. Η ίδρυση θέλει 10 χρυσά. Εγώ δεν θα κάνω φατρία. Πάνθεον. Νομίζω δεν γίνεται να πω στο Πάνθεον. Όχι, γίνεται. Ναι. Είναι η λίστα καλά τάξης, θα πούμε. Θέλω να δω ποιος είναι ο πρώτος. Ο Στράκ. 387 επίπεδο. Τώρα θέλω να το παίξω μια μάχη. Τον έχω, εντάξει. Τι να πω, εντάξει, θα είναι. 387 level. Θέλω να μάγος. Θα δούμε και από τα 3. Με τον τοξότη να ο μάγος. Λίγο έτσι μπορεί να γίνω. Και ο πολεμιστής.
καλύτερη είναι η μάγη, πιστεύω, για μένα, κατά τη γνώμη μου. Λοιπόν, πάμε. Χαρακτήρας, έχουμε 3 level, πολύ ωραία. Α, ναι, τώρα να κάνουμε μια μονομαχία. Στην αρένα. Πάμε στην αρένα για να μονομαχήσουμε ένα αντίπαλο παίκτη. What? Αρένα. Ωραία, φίλε, δεν μπορεί να παίξει έναν αγώνα στην αρένα. Έναν αγώνα να πούμε. Αχ, να φορέσουμε, ναι. Έλα, το ωραίο. Ακαλύσεις. Πάρτε εδώ. Εδώ. Ωραίος. Το πόσο έχει. 7 με 11, σύνολο 9. 7 με 11, τώρα κατά 2 ίσα είναι. Ας το πουλήσουμε αφού... Πρέπει απλό πόλη. 9, α, εντάξει, όλα 9. Ω, πολύ δίνω αυτό. Λοιπόν, θέλω να προσπαθήσω στο σημερινό βίντεο μου, μπορώ να πω 5 level. Το κλείσω στα 5 level, άμα προλάβουμε, γιατί μπορώ μέχρι 15 λεπτά να κάνω βίντεο, στο οποίο level είχα 14 λεπτά. Α, και εδώ είναι το πιο ωραίο, τα μπουντρούμια. Είναι πολύ ωραίο. Οπα, γιατί πήγα πίσω. Είναι πολύ ωραίο, σου εδώ ξεκλειδώνεις, σου λέει. Αυτό το ξεκλειδώνει, κάθε 10 level παίρνεις. Αυτό το ξεκλειδώνεις 10, αυτό σε 20. Και μετά πάει εδώ, νομίζω 30, 40, μετά πάει εδώ, νομίζω εδώ, μετά εδώ, όχι εδώ. Αλλά δεν ξέρω απ' έξω. Αλλά στο τελευταίο είναι σίγουρα εδώ πέρα. Ωραίο είναι, θέλω να παίξω εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα τι θέλω να αγοράσω. Πρέπει να αγοράσω μια διταπλοπολία. Να ξεπλιστούμε λίγο καμία προϊόντα. Πρέπει να ξεπλιστούμε εδώ 14, να, ωραία. Πολύ καλό. Μπα. Δύναμη, τι να την κάνω τη δύναμη. Δύο χρυσό. Το καλό πως κουστοθολίδι, 2 και 50 ώρα. Όταν δεν στο έβαινα, τώρα τελείστε. Θα νικήσουμε να τον νικήσουμε. Βλέπω μου φίλου μου θα τροφήσει. Όλε. Έχουμε και καπέλο. Ωραία, 4 level, μισό λεπτό να βάλω λίγο κατευθείαν την ταβέρνα. Wow, πολύ ωραία. Όπα. 14, δεν το θέλω. Λοιπόν, τι θέλω να κάνω τώρα το πουδοφοντάτο. Βάζουμε εδώ πέρα αυτό. Το χαπέλο. Βάλε το χαέλο. Και να το 14. Και πουλιές. Τα πουλιές. Εδώ. Ωραία. Λοιπόν, αυτό τι μας δίνει φύγε. Αυτό το αγοράσουμε. Μπα, θα αγοράσουμε μάλλον αυτό γιατί μας δίνει ευφυΐα. Χρησιμοποιούμε στην καλή ευφυΐα. Λοιπόν, τι να βαθμίσουμε εδώ, να βαθμίσουμε λίγο την ευφυΐα μας. Είναι πολύ λίγος ξός. Ναι. Χρυσή πανοπλία. Βασικά στο Sex and Fidget δεν έχει βγει καινούργιος κόσμος. Εδώ και 1-2 χρόνια ο τελευταίος είναι ο κόσμος 6. Και εγώ στον κόσμο 6 παίζαμε, όπως το βλέπετε, να το γράφει εδώ. Κόσμος 6, Ελλάδα. Και παλιά που παίζαμε με την παρέα μου Sex and Fidget, στον κόσμο 6 παίζαμε. Θυμάμαι όλοι ήμασταν μάγοι και μόνο εγώ ήμουν πολεμιστής. Θυμάμαι εγώ με ένα φίλο μου ήμασταν οι καλύτεροι. Λοιπόν,
Λοιπόν, μπορεί να μην προλάβω να ολοκληρώσω το βίντεο. Δεν περάσουμε level. Πόσο έφερε να περάσουμε level. Α, εντάξει, πιστεύω κάτω από... Λοιπόν, νομίζω 380. Ωραία, ναι. Βγαίνει το βίντεο. Θα βγει το βίντεο λογικά, παιδιά. Να, δεν σας έδειξα και τους τάβλους. Θα περάσουμε... Πιο φθηνό είναι αυτό. 10 χρυσός και ένα μανιτάρι. Όχι, αυτό είναι φθηνό. Ένα χρυσός. Εδώ 5 χρυσός. Και μετά είναι αυτό. Να φτάσουμε ταξιδές, η διάρκεια ταξιδιού είναι μείον 30%. Ας πούμε, τώρα εδώ που κάνει 48 δευτερόλεπτα, με αυτό θα έχει τελειώσει. Ας πούμε, σε μια ταβέρνα που κάνει 10 λεπτά, με αυτόν εδώ το δράκο, σε 5 λεπτά θα έχει τελειώσει. 25 θέλει, για 14 μέρες. Δεν να το κάνω, να τον πάρω το δράκο. Πάντως θα παίρνω αυτό μεταξύ το άλλο που σου λέει 20%. Και μπορεί και αυτό να παίρνει. Αυτό τι είναι, τίγρης. Τίγρης, γρίπας, δράκος, άλογο και αγελάδα. Λοιπόν, σε 4 λεπτά δεν γίνεται να πάμε εδώ πέρα, να τη δούμε. Σκλάβα του εμπόρου. Πόρε φίλε, με ένα χείτε τον έπαιρνε. Ναι, καλό εφή μας δίνει. Μας δίνει και αυτό εφή, αυτό θα πάρουμε, γιατί το άλλο το έχουμε. Λοιπόν, πέρασαμε 5. Θα πάμε να κάνουμε μια μάχη στην αρένα. Ελπίζω τώρα να γίνεται. Ναι, γίνεται. Λοιπόν, τι θα κάνω σε πολεμιστή, τι λέω να κάνω. Σε πολεμιστή θα κάνω. Όχι τώρα τον τζαβά θέλω. Θα σε κερδίσω ρε σένα. Μια πινέζα με χτυπάς. Άντε γεια ρε. Τον νίκησα. Λοιπόν, να βάλουμε και την ταβέρνα. Και να βάλουμε, να βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν. Και έτσι παιδιά θα κλείσουμε και εδώ και αυτό το βίντεο. Άμα σας άρεσε το βίντεο να κάνετε ένα like και άμα θέλετε να ενημερώσετε για το επόμενο βίντεο κάντε ένα subscribe. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.